Η αγάπη δεν είναι πάντα αρκετή, ειδικά αν δεν σε έχουν μάθει πώς να αποχωρίζεσαι. Η ενηλικίωση δεν είναι μόνο ενίκεια, υποχρεώσεις και αποφάσεις. Είναι και να μπορείς να ζήσεις χωρίς να αισθάνεσαι ενοχές γιατί αφήνεις πίσω τους γονείς σου, να μην χρειάζεσαι την έγκρισή τους για κάθε σου βήμα, να σταματήσεις να ζεις, να δοκιμάζεις για να μην φοβάσαι ότι μπορεί να τους στεναχωρήσεις. Στην ψυχολογία το λέμε δυσκολία αποχωρισμού και οφείλεται στην στάση των οικογενειών να ξεχωρίσουν τα μέλη τους, σαν να είναι δηλαδή πολύ συγκεχημένα μεταξύ τους. Αν αισθάνεσαι φταίχτης κάθε φορά που πας να διαβείς το δικό σου δρόμο, ίσως χρειάζεται να ξανασκεφτείς ότι με ευθύνη και συνείδηση, με απόφαση, μπορείς να κάνεις τα βήματά σου και ας μην τα εγκρίνουν όλοι.